Λένε πως ότι χτίστηκε με αίμα και πίστη δεν χάνεται, μόνο κοιμάται. Στην καρδιά της Κωνσταντινούπολης ένας ναός, σύμβολο, η Αγία Σοφία, στέκει αιώνες τώρα. Όμως υπήρξε κάποιος που προείπε το τέλος της. Ένας Απόστολος, ο Ανδρέας ο Πρωτοκληθής, και η φωνή του μέσα από το πέπλο του χρόνου ψιθυρίζει ακόμη. Ποιο είναι το τέλος της Αγίας Σοφίας? Καλώς ήλθατε. Ακολούθησέ με και θα ακούσεις την προφητεία του Αγίου Ανδρέα, όπως δεν την έχεις ξανακούσει. Στην πόλη των πόλεων, εκεί όπου ο ουρανός και η γη σμίγουν, ένας ναός στέκει αγέροχος, πληγωμένος, μα ζωντανός, η Αγία Σοφία, το φως του κόσμου. Και όμως μία φωνή από τα βάθη των αιώνων ψιθυρίζει το τέλος της. Τι προφήτευσε ο Απόστολος Ανδρέας για την Αγία Σοφία? Ο πρωτόκλητος Απόστολος Ανδρέας περπάτησε τα χώματα της Ανατολής, κήρυξε στην Αχαΐα, στη Σκυνθία, στην Κωνσταντινούπολη, και σε εκείνους που τον ακολούθησαν είπε λόγια που δεν ήταν ανθρώπινα. Λόγια για ένα ναό που κάποτε θα σιγήσει, όχι γιατί γκρεμίστηκε, αλλά γιατί ο κόσμος θα κλείσει τα αυτιά του. Η Αγία Σοφία θα χαθεί, ή μήπως κάτι πολύ πιο βαθύ θα συμβεί? Παρακολούθησε το βίντεο και άφησε την προφητεία να σου μιλήσει. Η προφητεία του Αποστόλου Ανδρέα, το τέλος της Αγίας Σοφίας. Πριν χτίσει ο Ιστινιανός το Μέγα Ναό, πριν λάψει το χρυσάφι του τούρλου στην πόλη, πριν ακόμα το Βυζάντιο ονομαστεί βασιλεύουσα, ήρθε ένας άνδρας από την Καπερναούμ, από τις ακτές της Γαλιλαίας, ο Ανδρέας, ο αδελφός του Πέτρου, ο πρώτος που ακολούθησε τον Χριστό. Και τότε λένε οι παλιοί, προφήτευσε ο Άγιος, θα ειδείτε ναό λαμπρό, σοφία Θεού σάρκινη. Μα θα έρθει ο καιρός που η σοφία θα σιγήσει και ο ναός θα σκοτεινιάσει, όχι από πόλεμο, αλλά από το μαγάρισμα της Αγίας Σοφίας. Είναι ήδη ανεπανόρθωτο εδώ και καιρό. Ακόμα και αν λειτουργήσουμε, ακόμη και αν ανάψουμε κεριά μέσα της, η δαιμονική παρέμβαση είναι φιαλτική και κορυφαία ανεπανόρθωτη. Όχι μόνο το οικοδόμημα της Εκκλησίας, αλλά ολόκληρης της πόλης. Το τέλος της θα έρθει στο απότερο μέλλον και προφητεύθηκε ότι θα έρθει όταν θα έρθει η ώρα της Λίλιθ να πάρει την παγκόσμια εξουσία, αλλά και να έρθει το τέλος της. Ας δούμε το κείμενο, στο οποίο ο Άγιος Ανδρέας κάνει αναφορά στο μοναδικό θηλυκό άνθρωπο. Τότε, για το μη καιρό εκείνον, άνδρας εδέσιμον, αλλά πάντα της απολίας αναστήσεται, γύναιων πονηρών και εσχροτάτων από του πόντου και βασιλεύσει εν τον πόλεο. Επειδή δηλαδή θα έρθει ο καιρός που ο άνδρας κανονικός δεν θα υπάρχει, θα πάρει την παγκόσμια εξουσία γυναίκα. Τον καιρό εκείνο κλείνει ο Κύριος Θεός ο Παντοκράτορ το τόξο αυτού και φοβερά δυνάμει της ισχύος αυτού. Εκτενεί τη χείρα αυτού επί την μεγάλη πόλη ταύτην και δράξεται αυτής ενισχύει και το δρέπανο της δυνάμεως αυτού υποτεμεί τον χούν των υποκάτων της πολέως ταύτης και έρει τις αβύσους του και καταπίειν αυτήν όπερα φοβερός υπακούσαντα εξ εκατέρων των μερών, ταχύν σφοδρών και ήχων φοβερατάτων αναβλήσουσι και το υποκάτω αυτής ανασπάσει από τη γης και πάρει αυτό εις ύψος ως μήλων και γυροβολούμενον, φρίκει την πόλη ώστε θρηνεί και οδύρεστε και κράζεται ουέ της εν μέσω της πόλεως. Ούτως ουν κατενεχθείς αυτής εν την άβυσσο τα εκατέρων των μερών αναβλήσαντα ύδατα, σφοδρός καταλήψαντα αυτήν
στο φοβερό και αχανή πελάγι της Αβίσου παραπέμψουσιν. Η οργή του Θεού έρχεται και η Κωνσταντινούπολης αποκολλάται ολόκληρη το φλοιό της γης και αφού στροβιλιστεί στον αέρα σαν φτερό στον άνεμο, ρίχνεται στα νερά της Αβίσου και χάνεται. Έτσι έχουμε μία προφητεία για την καταστροφή της Κωνσταντινουπόλεως. Ούτως ούν, ω τέκνο μου επιφάνιε, η πόλη ημών συντελεσθήσεται και άπειρο δε σοι ήρικα όπισθεν, ότι η μέλουση συμβαίνει τον κόσμο δεινά. Εκείνα ήσυν άπερ ο Κύριος ημών Ιησού Χριστός έφυσεν αρχήν οδύνων. Αυτά λοιπόν προφητεύει ο Άγιος Ανδρέας, ένας από τους κορυφαίους και αληθινούς ομολογητές της πίστης του Χριστού. Η πόλη μαζί με την Αγία Σοφία θα χαθεί στο βάθος της θάλασσας, όπου στα αλμυρά και νεκρά, επομένως νερό, ρίχνουμε κάθε τι μαγεμένο και μαγαρισμένο για να πάψει να λειτουργεί εναντίον μας. Την πόλη επομένως θα την πάρουμε από τους Τούρκους για ένα τσαμπουκά δικό μας. Αλλά αυτό που έκαναν οι Βυζαντινοί αυτοκράτορες μέσα στην Αγία Σοφία ήδη έχει προδιαγράψει το μέλλον της. Οι Μογόλοι από την Τάκλα Μακάνα απλά υπέγραψαν την καταδίκη της. Περιμένουμε σχόλια, εγγραφή και like. Ευχαριστούμε.